Και ψαλμοδία ο Καμπουρίδης Δημήτριος. Ο Παπαδημήτρης. Ο Παπαδημήτρης. Χθες πολύ ρέγγα. Ρογκάδες. Ρογκάδες των λαών ενωθείτε. Να βγάλω και ένα ρόγκα εδώ, έναν ωραίο. Λάζαρε, δεν βγαίνει κανένας. Όλοι μέσα θέλουμε να μείνουμε. Παππού Ηλία, πολύ ωραίος. Το αποκλεισμό στη Βιλιά είναι 3 ώρες, ήδη σημάδια βαλμένα, κορδέλες. Θα φροντίσουμε να υπάρχει και άνθρωπος οπότε για να αποφύγουμε τα λάθη. Το τελικό δηλαδή κομμάτι για το τερματισμό δεν είναι αυτό. Δεν είναι δυνατά, δυνατά. Πάτα κοραίτης, πάτα χωρί μου λίγο το πίψ. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Σιγά σιγά παιδιά, σιγά σιγά. Τζο, τρένο, είσαι τρένο. Merry Christmas. Κίνηση, πάμε, πάμε. Θα σίγουρα δεν σε φτάνει. Η ομάδα όλη στο team Ρογκά Κομοτηνής. Ρογκάς. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο, είστε ήρωες, μπράβο. Μπράβο. Καμεραμάνο. Γεια σας, γεια σας. Α, έχεις και κάμερα. Τι να κάνω. Γεια σας. Γεια σας κορίτσια. Ευχαριστούμε, ευχαριστούμε. Θρασίβουλος. Περίμενε, έρχομαι, περίμενε. Δεν τρέξεις, δεν τρέξεις. Έλα ρε, για σένα τώρα δεν τρέξω. Να είσαι καλά ρε. Άντε και μουρτζίνε. Άγιο Μουρτζίνα. Πώς έφυγες? Καλά. Λίγο... Ναι, εντάξει. Λίγο κουράστηκα, αλλά... Είμαστε εδώ με το φίλο. Ηλία Γκρόζο. Δεν ξέρω το όνομά του. Εγώ τον ξέρω όμως τον κύριο Μωράητη. Είναι πολύ διάσημος. Αισθάνομαι τιμή που περπατάω για λίγα μέτρα μαζί του. Για πολλά είμαστε. Πω, τι ωραίο στέκ εδώ. Και τι ωραία κορίτσια για σας. Θα μας κάνετε έλεγχο τελωνίο. Θα ξεκυμνοθώ. Θα ξεκυμνοθώ. Δίνουμε, πιάνουμε, Έλα. θα κάνουμε. Δεν χάνω, δεν πειράζει. Λοιπόν, να μετράμε. Πέρασε με μεγάλη επιτυχία. Άρε Τρασίβουλε, είσαι άρχοντας. Γεια σας παιδιά, γεια σας. Πω, εγώ και Θοδωρής ανεβαίνουμε αυτό το δύσκολο Γολγοθά μέσα στο χιόνι. Τέλεια, τέλεια. Πάμε Μητσό. Γεια σας παιδες. Τι μικρή
ταλέντο, το νέο ταλέντο του snow running, τις ωραίες που φορούν τις σκέτες του. Τρέλα! Μπράβο Λάζαρε! Μπράβο Λάζαρε! Εδώ είσαι αγόρι μου. Τελειώσαμε. Τραβάω τώρα. Αντέξει από μπαταρία. Ό,τι αντέξει. Ωραία, ευχαριστούμε. Όλοι οι 50 μαζευτήκαμε εδώ τώρα. Έλα αγόρι μου. Πού είναι? Πω, τι κάνουμε, σκι. Εγώ το κάνω καλύτερα, ναι. Δεν με βλέπεις, εδώ πάρουμε. Έλα, πάρε! Έλα, δώσε! Εδώ σπινώσω. Ωραία, αυτό είναι! Τόσα βγηθυράκι. Έβγηκε η αλυσίδα σου. Έλα. Μια χαρά, γεια σας, γεια σας. Οπα. Ωραία, τι ωραία που είσαι εδώ. Μπράβο. Μια χαρά είναι. Ωραίος, ωραίος. Οπα. Πού φτάσαμε ρε παιδιά? Ήρθαμε στο μοναστήρι. Το πιο ωραίο τσεκ πόλη. Βρέθηκε και σε εδώ. Έχει κουράκι. Λοιπόν, μόλις περάσαμε το καλύτερο step του αγώνα. Απομονωμένο, ωραίο. Και συνεχίζουμε τώρα. Για πού δεν ξέρω. Αλλά κάπου θα μας βγάλει ο δρόμος. Κάνουμε και πως τρέχουμε τώρα. Μπράβο. Εδώ. Μπράβο. Τι ωραία πράγματα είναι αυτά. Μπράβο. Σου εύχομαι καλό τερματισμό. Ευχαριστώ. Οπα. Παταλιό. Έλα πάμε. Πάμε. Ναι, 250 ευρώ. Yes. Μπράβο, έβγε Λάζαρε. Έβγε Δημήτρη. Βέβαια, γιατί ήταν πάρα πολύ ωραίο. Σε ευχαριστώ μας έδωσες. Συγχαρητήρια. Ω, Μητσάκο! Έλα ρε φίλε. Ο τραυματισμένος μας Μπάμπης. Αλλά εδώ, στον αγώνα. Με αυτό το τραγούδι. Η Σύρη, χαιρετισμούς του Παναγιώτη. Κουφάλα! Έρχεται ο Τζου! Άιντε! Μπράβο! Έλα, στους τερματισμούς είμαι. Α, έρχομαι. Έλα, πάμε. Παρέα όλη κατεβαίνει.